Γεια σας, είμαι ο μαθητής Πανίδης Άγγελος και σήμερα θα κάνουμε εισαγωγή στη ψευδόγλωσσα της τρίτης λυκείου, κεφάλαιο 4, δομή επιλογής. Ε, Στην πραγματικότητα λίγα προβλήματα μπορούν να επιληθούν με τον προηγούμενο τρόπο της σηριακής ή ακολουθικής δομής. Αυτά τα προβλήματα έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες και δεν ισχύουν τα ίδια βήματα σε κάθε περίπτωση. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε τις δομές επιλογής. Γενικότερα η διαδικασία της επιλογής περιλαμβάνει τον έργο κάποιες συνθήκες που μπορεί να έχει δύο τιμές, είτε αληθείς είτε ψευδείς, και ακολουθεί απόφαση εκτέλεση κάποιες ενέργειες με βάση τη τιμή της λογικής αυτής συνθήκης. Η πρώτη είναι η απλή επιλογή αν τότε. Στη δομή απλής επιλογής υπάρχει μία ομάδα εντολών η οποία εκτελείται μόνο στην περίπτωση που η συνθήκη ελέγχου είναι αληθής. Και η σύνταξή της είναι αν συνθήκη, τότε ομάδα εντολών τέλος αν. Η λειτουργία είναι ότι αρχικά ελέγχει τη συνθήκη και αν αυτή ικανοποιείται, δηλαδή είναι αληθής, τότε η ομάδα εντολών εκτελείται και η εκτέλεση της δομής επιλογής τελειώνει. Αν η συνθήκη δεν ικανοποιείται, δηλαδή είναι ψευδής, τότε η ομάδα εντολών αγνοείται και η εκτέλεση δομής επιλογής τελειώνει. Παράδειγμα, το παρακάτω τμήμα αλγόριθμου διαβάζει δύο τιμές και ελέγχει αν η πρώτη είναι μεγαλύτερη της δεύτερης. Αν ισχύει, τότε υπολογίζει τη διαφορά τους. Διάβασε α, β, αν α μεγαλύτερο από το β, τότε το γ γίνεται η απόλυτη τιμή. Γράψε γ, τέλος αν. Μετά είναι η σύνθετη επιλογή. Αν, τότε, αλλιώς. Στη δομή σύνθετης επιλογής, οι εντολές χωρίζονται σε δύο ομάδες και εκτελούνται οι εντολές μόνο της μίας ομάδας, ανάλογα με τη τιμή μιας συνθήκης, ενώ οι υπόλοιπες αγνοούνται. Αν συνθήκη, τότε ομάδα εντολών 1, αλλιώς ομάδα εντολών 2. Τέλος αν. Αν ισχύει η συνθήκη που ελέγχεται, τότε εκτελείται η πρώτη ομάδα εντολών, ενώ η δεύτερη αγνοείται. Αν η συνθήκη δεν ισχύει, δηλαδή είναι ψευδής, τότε αγνοείται η πρώτη ομάδα εντολών και εκτελούνται οι εντολές της δεύτερης ομάδας. Στη συνέχεια, η εκτέλεση δομής επιλογής τελειώνει και η ροή του προγράμματος μεταφέρει μετά τη δεσμευμένη λέξη τέλος αν. Παράδειγμα, το παρακάτω αλγόριθμο διαβάζει έναν αριθμό, βρίσκει την απόλυτη τιμή του και την εκχωρεί. Διάβασε α. Αν α μικρότερο από 0, τότε η απόλυτη τιμή γίνεται α μείον 1. Αλλιώς η απόλυτη τιμή γίνεται α. Τέλος αν, γράψε απόλυτη τιμή. Μετά είναι η πολλαπλή επιλογή, αν τότε, αλλιώς αν. Και η σύνταξή της είναι αν συνθήκη 1, τότε η ομάδα εντολών 1. Αλλιώς αν συνθήκη 2, τότε η ομάδα εντολών 2. Και τέλος αν. Η λειτουργία της είναι ότι αρχικά ελέγχεται η πρώτη συνθήκη και αν ισχύει, τότε αν έχει δηλαδή αληθινή τιμή, τότε εκτελείται η ομάδα εντολών 1. Αν όμως η συνθήκη 1 είναι ψευδής, τότε η ομάδα εντολών δεν εκτελείται και ελέγχει τη συνθήκη 2. Εάν η συνθήκη 2 τώρα είναι αληθής, τότε εκτελεί την ομάδα εντολών 2. Αν δεν είναι, τότε προχωράει στην επόμενη συνθήκη. Μέχρι τη συνθήκη είναι, δηλαδή τελευταία συνθήκη. Αν είναι αληθής, τότε την εκτελεί. Αν δεν είναι, τότε προχωράει μετά την δεσμευμένη λέξη τέλος αν. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να προσέξουμε ότι αν δεν είναι αληθής καμία συνθήκη, τότε μπορεί να μην γίνει καμία ομάδα εντολών μέσα σε αυτή την αν της πολλαπλής επιλογής. Παράδειγμα, το παρακάτω τμήμα αλγορίθμου διαβάζει μια τιμή και εμφανίζει ένα μήνυμα ανάλογα με το αν η τιμή αυτή είναι θετική ή αρνητική 0. Διάβασε α. Αν α μεγαλύτερο από 0, τότε είναι θετική. Αλλιώς αν α ίσον 0, γράψε 0. Αλλιώς το α είναι αρνητικό. Γράψε αρνητική τιμή. Εδώ δεν χρειάζεται να βάλουμε αλλιώς αν α είναι μικρότερο του 0, τότε γράψε αρνητική. Καθώς γνωρίζουμε ότι αν δεν είναι ούτε θετικό ούτε 0, τότε θα είναι σίγουρα αρνητικό. Και εφόσον ο υπολογιστής τα διαβάζει με τη σειρά και έτσι τα εκτελεί, θα είναι αρνητικό το α θα είναι αρνητικό μόνο αν ελέγξει ότι δεν είναι ούτε θετικό ούτε 0. Οπότε δεν μπορούμε να έχουμε θετικό και να γράψει ότι είναι αρνητικό, γιατί θα το ελέγξει πρώτα το θετικό και μετά το άμα είναι 0. Οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εάν όμως έχουμε κάποιες άλλες μιλάμε για κάτι άλλο το οποίο δεν γνωρίζουμε τι είναι, αν ας πούμε θέλουμε να είναι 5, 7, 8 ή 10, τότε θα πρέπει να βάλουμε αλλιώς αν το α ισούται με 10, τότε γράψε είναι 10.
Γενικότερα μπορούμε να πούμε ότι εκτελείται η ομάδα εντολών της συνθήκης, η οποία πρώτη είναι αληθής, όπως είπαμε. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που η εντολή αλλιώς και αντίστοιχη ομάδα εντολών της δεν υπάρχουν. Σε περίπτωση αυτή, αν καμία συνθήκη δεν είναι αληθής, τότε δεν εκτελείται καμία ομάδα εντολών και ροή το λογότυπο στοιχίζεται με την δεσμευμένη λέξη τέλος αν. Παράδειγμα, στο παρακάτω αλγόριθμο δεν εκτελείται καμία ομάδα εντολών που περιλαμβάνει στη δομή πολλαπλής επιλογής, καθώς όλες οι συνθήκες είναι ψευδείς. Αν το k μεγαλύτερο το 1 και k μικρότερο το 1, το α γίνεται 4 επί k. Αλλιώς, αν το k μικρότερο το 0, το α γίνεται k λάμδα επί 2. Τέλος αν. Τέλος, είναι μια πιο εξειδικευμένη και πιο δύσκολη δομή επιλογής, όπου είναι η εμφολευμένη επιλογή. Οι ομάδες εντολών τόσο των σύνθετων όσο και των απλών δομών επιλογής είναι δυνατόν να αποτελούνται από οποιαδήποτε άλλη αλγοριθμική δομή, συμπεριλαμβανομένων και των δομών επιλογής. Με άλλα λόγια, υπάρχουν περιπτώσεις όπου η αλγοριθμική επίλυση προβλημάτων απαιτεί την εφαρμογή περίπλοκων δομών ελέγχου, όπου κάποιες δομές επιλογής περιέχονται ως τμήματα ομάδας εντολών κάποιων άλλων δομών επιλογής. Δηλαδή, μέσα σε μία δομή επιλογής έχουμε μία άλλη δομή επιλογής. Οι δομές αυτές ονομάζονται εμφολευμένες. Όταν μία ή περισσότερες δομές επιλογής αποτελούν ομάδα εντολών κάποιων άλλων δομών επιλογής, τότε κάθε εσωτερική δομή ονομάζεται εμφολευμένη. Μπορεί να υπάρξουν περισσότερες από μία εμφολευμένες δομές επιλογής σε ένα τμήμα αλγορίθμου. Η δομή επιλογής που ξεκινά τελευταία πρέπει να ολοκληρωθεί πρώτη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να λειτουργήσει σωστά ένα πρόγραμμα. Ας δούμε τώρα το παράδειγμα. Αν η συνθήκη α, τότε ομάδα εντολών α1. Τώρα, μέσα ήδη στη συνθήκη στην δομή επιλογής α, έχουμε μια άλλη. Αν συνθήκη β, τότε ομάδα εντολών β1, αλλιώς ομάδα εντολών β2. Τέλος, αν τελειώνει από ό,τι βλέπουμε η εντολή β, μέσα στην εντολή εντολή επιλογής συνθήκη α, και πάμε στην ομάδα εντολών α2. Ακόμη στην α είμαστε. Αλλιώς, ομάδα εντολών α3, ακόμη μέσα στη συνθήκη α. Έχουμε άλλη μια συνθήκη, αν συνθήκη γ, τότε ομάδα εντολών γ1, τέλος αν, οπότε βλέπουμε είναι μια απλή επιλογή μέσα στην α ακόμη. Ομάδα εντολών α4 και τέλος αν. Στο παραπάνω παράδειγμα παρατηρούμε ότι μια σύνθετη δομή, αν τότε αλλιώς, μια δομή απλής επιλογής, αν τότε, με συνθήκη τη β και τη γ, αντίστοιχα, είναι εμφολευμένος στις ομάδες εντολών μιας εξωτερικής συνθήκης δομής επιλογής με τη συνθήκη α. Όπως βλέπουμε, μπορούμε να έχουμε πολλές δομές επιλογών σαν εμφολευμένες σε άλλη δομή επιλογών. Τέλος, είναι κάποιες τεχνικές ανάπτυξης αλγορίθμων στις δομές επιλογής, οι οποίες είναι πάρα πολύ χρήσιμες σε πολλά προγράμματα. Παράδειγμα, να γραφεί πρόγραμμα που θα διαβάζει έναν ακέραιο αριθμό και θα εκτυπώνει την απόλυτη τιμή του. Όπως είναι γνωστό, η απόλυτη τιμή ενός αριθμού είναι και ο ίδιος ο αριθμός. Άρα αυτός είναι θετικός ή 0 και ο αντίθετός του είναι αν είναι αρνητικός. Έτσι, προκειμένου να βρεθεί η απόλυτη τιμή, αρκεί να ελεγχθεί εάν ο αριθμός είναι αρνητικός. Οπότε πρέπει να βρεθεί ο αντίθετός του. Αλλιώς, η απόλυτη τιμή είναι ο ίδιος ο αριθμός, αν είναι είτε θετικός είτε το 0. Οπότε, έχουμε πρόγραμμα απόλυτη τιμή. Μεταβλητές είναι ακέραιες ή α. Ξεκινάμε. Διαβάζουμε το α και αν το α είναι μικρότερο του 0, τότε το α γίνεται α επί μείον 1. Οπότε, άμα είναι αρνητικός, μείον επί μείον πηγαίνει συν, γίνεται θετικός, δηλαδή η απόλυτη τιμή του. Αλλιώς μπορούσαμε να γράψουμε αν το α είναι μικρότερο του 0, τότε το α γίνεται απόλυτη τιμή του α. Τέλος αν και γράφουμε το α, τέλος του προγράμματος. Εδώ δεν χρειάζομαι σύνθετη ή πολλαπλή, καθώς γνωρίζουμε ότι εφόσον δεν είναι αρνητικός, είναι ήδη απόλυτη τιμή του α. Μετά είναι η τεχνική έβρεσης μεγίστου. Παράδειγμα, να γραφεί πρόγραμμα που θα ζητάει από το χρήστη 3 ακέραιες τιμές και να εμφανίζεται μεγαλύτερη από αυτές. Αφού δώσουμε τιμές στις μεταβλητές προγράμματος, πρέπει να βρούμε ποια από τις 3 τιμές είναι η μέγιστη. Για την έβρεση του μεγίστου μεταξύ μεταβλητών, ακολουθούμε την εξής μεθοδολογία. Πρώτα, σε μια βοηθητική μεταβλητή που την ονομάζουμε max, εκχωρούμε την τιμή μίας εκ των 3 μεταβλητών που αρχικά διαβάστηκαν.
για παράδειγμα της πρώτης. Max γίνεται α. Έπειτα συγκρίνουμε ξεχωριστές δομές απλής επιλογής για τις υπόλοιπες μεταβλητές με τη βοηθητική μεταβλητή Max. Αν σε κάποια σύγκριση η τιμή της μεταβλητής είναι μεγαλύτερη της βοηθητικής Max, τότε στην βοηθητική μεταβλητή χωρείται η τιμή της μεταβλητής αυτής. Τέλος, μετά το τέλος των ελέγχων των δομών επιλογής, στη βοηθητική μεταβλητή Max υπάρχει η μέγιστη δυνατή τιμή, η οποία εμφανίζεται στη μονάδα εξόδου. Πάμε να δούμε. Πρόγραμμα έβριση μεγίστου μεταβλητές σε κέρες α, β, γ και max. Αρχή. Διάβασε α, β, γ, max. Το max το αρχικοποιεί με την τιμή α. Αν το β είναι μεγαλύτερο από το max, δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή το α, τότε το max γίνεται β. Τέλος, αν δεν είναι, τότε το max παραμένει το α. Αν γ μεγαλύτερο από το max, όπου είναι είτε το α είτε το β, αναλόγως με τις τιμές που έχουμε φυσικά, τότε το max γίνεται γ. Τέλος, αν γράψει ο μεγαλύτερος αριθμός, είναι το max. Τέλος προγράμματος. 4.5.2. Διαστήματα τιμών. Υπάρχουν κατηγορίες ασκήσεων που για να υπολογίσουμε τη τιμή κάποιες μεταβλητής ή να εμφανίσουμε κάποια μηνύματα, πρέπει να κάνουμε έλεγχο σε διαστήματα τιμών που μας δίνονται. Ας ξεκινήσουμε τον απλό υπολογισμό, δηλαδή το κλιμακούμενο. Σύμφωνα με το παρακάτω πίνακα, εμφανίστε τη χρέωση ανάλογα με τον αριθμό τεμαχίων ενός προϊόντος που διαβάζει στο τμήμα αλγορίθμου. Από τη μία έχουμε τον αριθμό τεμαχίων και από την άλλη χρέωση ένα τεμάχιο. Αν έχουμε 1 έως 10 τεμάχια, ανά τεμάχιο, η χρέωση είναι 3. Δηλαδή, αν έχουμε 5, είναι 5 επί 3. Λοιπόν, διάβασε τεμάχια. Αν τεμάχια είναι ανάμεσα στο 1 και στο 10, τότε η χρέωση είναι τα τεμάχια, 3 επί τα τεμάχια. Αλλιώς, αν ανάμεσα στα 11 και 20 είναι 2,5 επί τεμάχια. Αλλιώς, ανάμεσα στις 21 και 35 είναι 2 επί τα τεμάχια. Αλλιώς, 1,5. Γράφει χρέωση. Τέλος είναι η λίστα επιλογών ή μενού επιλογών. Στην κατηγορία αυτή δίνεται τη δυνατότητα στο χρήστη να επιλέξει ενέργειες που θα εκτελέσει ο αλγόριθμος μέσα από μια λίστα ενεργειών, η οποία πιο συχνά καλείται μενού επιλογών. Οι αλγόριθμοι αυτοί αποτελούνται από τα εξής βήματα: εμφάνιση μενού επιλογών, είσοδος επιλογής από τον χρήστη και εκτέλεση των εντολών της επιλογής του χρήστη. Παράδειγμα, να γίνει πρόγραμμα που θα δέχεται είσοδο από το πληκτρολόγιο ένα καιρό αριθμό σε επιλογή, 2 καιρούς αριθμούς και θα εμφανίζει το αποτέλεσμα στην οθόνη του υπολογιστή, ανάλογα με την επιλογή που θα κάνει ο χρήστης σύμφωνα με το παρακάτω μενού επιλογών: πρόσθεση, αφαίρεση, πολλαπλασιασμός ή διαίρεση. Συγκεκριμένα για τιμή εισόδου 1 ως 4, να διαβάζονται 2 κέρια αριθμοί και να εμφανίζει το αποτέλεσμα της αντίστοιχης πράξης που περιγράφεται στο μενού. Για οποιαδήποτε άλλη τιμή εισόδου, το πρόγραμμα να ολοκληρώνεται εμφανίζοντας κατάλληλο μήνυμα χωρίς να εκτελεί κάποια από τις πράξεις. Αρχικά, το πρόγραμμα θα εμφανίζει το μενού επιλογών που μας δόθηκε και συνέχεια θα διαβάζει ένα κέριο αριθμό που θα αντιστοιχεί στην επιλογή του χρήστη. Αν ο χρήστης έχει δώσει ως επιλογή μια τιμή από το 1 έως το 4, τότε θα διαβάζονται 2 κέρια αριθμοί και θα εκτελείται η αντίστοιχη πράξη μεταξύ τους και θα εμφανίζεται στο μήνυμα. Εμφανίζεται στο αποτέλεσμα της πράξης. Τότε, αν ο χρήστης δώσει επιλογή μια τιμή που δεν αντιστοιχεί στο μενού, τότε το πρόγραμμα θα τερματίσει με εμφανίζει κατάλληλο μήνυμα λάθος, όπως π.χ. άμα έδινε το μείον 35 ή το 12. Πρόγραμμα μενού μεταβλητές λοιπόν. Ακέρες, α, β, επιλογή και πραγματικές, αποτέλεσμα. Αρχή. Γράψε 1 πρόσθεση, 2 αφαίρεση, 3 πολλαπλασιασμός και 4 διαίρεση. Γράψε δώσε επιλογή. Αν η επιλογή τώρα είναι 1, τότε γράψε 2 κέρους αριθμούς. Διαβάζει το α και το β και βγάζει το αποτέλεσμα, εμφανίζοντας το αποτέλεσμα. Αλλιώς εάν υπολογίσει το με 2, τότε δίνεις 2 κέρους αριθμούς και εμφανίζει την αφαίρεση. Έτσι γίνεται και για τον πολλαπλασιασμό και για τη διαίρεση. Τώρα τελειώνει αυτό και αλλιώς γράψε λαθασμένη τιμή εισόδου εάν δεν μας έχει δώσει σωστό νούμερο από το 1 έως το 4. Τέλος, αν τελειώνει και η εξωτερική, αν όπως είπαμε, όποια ξεκινάει τελευταία πρέπει να κλείνει πρώτη. Τέλος προγράμματος. Εφόσον λοιπόν μιλήσαμε για τη θεωρία, τώρα θα κάνουμε κάποιο σωστό λάθος και μετά θα περάσουμε στις ασκήσεις. Πρώτο, η δομή επιλογής χρησιμοποιείται όταν πρέπει να εκτελεστεί κάποια αλληλουχία εντολών.
Λάθος. Η δομή επιλογής χρησιμοποιείται όταν έχουμε κάποιο έλεγχο μιας λογικής συνθήκης. Η δομή επιλογής, αν τότε αλλιώς, περιλαμβάνει το έλεγχο μιας λογικής συνθήκης αναγκαστικά. Σωστό. Η απλή δομή επιλογής δεν μπορεί να περιλαμβάνει και άλλες δομές επιλογής. Λάθος. Η απλή δομή επιλογής μπορεί να περιλαμβάνει όσες αμφιβολευμένες θέλει και όποιες αμφιβολευμένες θέλει. Δεν έχει σημασία. Όταν χρειάζεται να υπάρξει απόφαση με βάση κάποιο κριτήριο, τότε χρησιμοποιούμε δομή επιλογής. Σωστό. Μία εντολή επιλογής αν τότε αλλιώς μπορεί να περιέχεται σε οποιαδήποτε δομή απλής επιλογής. Σωστό. Στη δομή επιλογής μπορεί μία ή περισσότερες εντολές να μην εκτελεστούν. Σωστό. Όταν κάποιος αλγόριθμος περιέχει περισσότερες από μία εντολές αν τότε, κάποια ή κάποιες από τις εντολές περιλαμβάνονται στις δομές επιλογής σίγουρα θα εκτελεστούν. Λάθος, γιατί αν δεν βγει αληθής καμία συνθήκη, τότε μπορεί να μην εκτελεστεί καμία. Η μόνη δομή επιλογής που αναγκαστικά θα εκτελεστεί σίγουρα κάποια ομάδα εντολών είναι η αν τότε αλλιώς. Γιατί αν ισχύει η συνθήκη, τότε θα γίνει ομάδα εντολών 1. Εάν δεν ισχύει η συνθήκη, τότε θα πάει στην περίπτωση αλλιώς και θα εκτελέσει ό,τι και να γίνει την ομάδα εντολών 2. Υπάρχει το ενδεχόμενο να μην εκτελεστεί καμία από τις εντολές που περιλαμβάνει σε μια εντολή επιλογής αν τότε αλλιώς. Όπως είπα, είναι λάθος. Αν ισχύει η συνθήκη, θα πάει στην ομάδα εντολών 1, αλλιώς θα πάει στην ομάδα εντολών 2. Και τέλος, η δομή απλής επιλογής χρησιμοποιεί δεσμευμένη λέξη αλλιώς. Λάθος. Η δομή απλής επιλογής χρησιμοποιεί μόνο την δεσμευμένη λέξη αν τότε. Η λέξη αλλιώς είναι μόνο είναι είτε για τη σύνθετη ή για την πολλαπλή. Πάμε τώρα να δούμε την άσκηση. Λοιπόν, το κάθε πρακτορείο τυχερών παιχνιδιών χαρακτηριστεί από ένα κωδικό K ή K και καταβάλει ετήσιος K1 ή K2 καταβάλει ετήσιος ένα χρηματικό ποσό στην εταιρεία που διοργανώνει τυχερά παιχνίδια. Το ύψος του ποσού που καταβάλει υπολογίζεται κρεμακωτά ως ποσοστό επί των ετησίων εισόδων από τυχερά παιχνίδια και ανάλογα με το κωδικό του πρακτορείου, όπως ορίζεται από κάτω πίνακα. Ετήσια έξοδα έως 100 έως. Να αναπτύξει ένα πρόγραμμα σε γλώσσα το οποίο να περιέχει τμήμα δηλώσεων, να διαβάζει το κωδικό του πρακτορείου, τον αποτυπώνει ιδιοκτήτη και τα ετήσια έσοδα. Να υπολογίζει το χρηματικό ποσό που θα καταβάλει ο ιδιοκτήτης του πρακτορείου στη διοργανώτρια εταιρεία και να εμφανίζει το ονοματεπώνυμο του ιδιοκτήτη και το χρηματικό ποσό που θα καταβάλει. Σε περίπτωση όμως που δεν δοθεί κάποιο από τις προαναφερόμενες τιμές κωδικού, το πρόγραμμα να εμφανίζει το μήνυμα λάθος δεδομένα και να τερματίζει. Πάμε να το δούμε. Πρόγραμμα μεταβλητές. Έσοδα, δωρεά, όνομα και κωδικός. Αρχίζουμε διαβάζοντας το όνομα, τα έσοδα και τον κωδικό του μαγαζιού. Το όνομα του μαγαζιού είναι το όνομα, τα έσοδα είναι τα χρήματα και ο κωδικός είναι το K1 και το K2. Αν τώρα ο κωδικός είναι K1, τότε μπαίνουμε και έχουμε μια εμφολευμένη. Αν τα έσοδα είναι λιγότερα από 100.000, τότε η δωρεά γίνεται αυτός ο αριθμός. Αλλιώς, αν τα έσοδα είναι λιγότερα από τα 250.000, τότε η δωρεά γίνεται αυτή. Αλλιώς η δωρεά γίνεται αυτή. Γράφουμε όνομα και δωρεά. Εάν τώρα όμως ο κωδικός είναι το K2, τότε ξανακάνουμε το ίδιο και τα έσοδα, αν τα έσοδα είναι κάτω από 8.000, τότε η δωρεά γίνεται αυτή. Αλλιώς, αν τα έσοδα είναι μικρότερα από το 250.000, τότε η δωρεά είναι αυτή. Αλλιώς η δωρεά είναι αυτή. Τέλος, αν γράφουμε το όνομα και τη δωρεά όπως μας ζήτησε. Αλλιώς γράφουμε λάθος δεδομένα άμα δεν μας έχει δώσει τα σωστά στοιχεία. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε εδώ είναι ότι πρέπει να δούμε τα έσοδα, ότι δεν χρειάζεται να βάλουμε ανάμεσα σε 100.000 και 250.000. Γιατί πρώτα έλεγχη άμα είναι μικρότερο από 100.000. Εφόσον δεν είναι μικρότερο από 100.000, μόνο τότε θα περάσει στο μικρότερο από 250.000. Οπότε εφόσον δεν είναι κάτω από 100.000, γνωρίζουμε ότι θα μπει σε αυτήν. Αν μετά δεν είναι ακόμη μεγαλύτερα και από 250, τότε γνωρίζουμε ότι αναγκαστικά
θα πάει πάνω από 250.000. Γράφουμε το μήνυμα λάθος δεδομένο όπως μας ζητάει, ή αλλιώς το όνομα και τη δωρεά. Δεν έχει κάτι άλλο το οποίο μπορούμε να εξηγήσουμε. Αυτά είναι. Έχει επίσης κλιμακωτή μέτρηση των αριθμών, το οποίο σημαίνει ότι εφόσον μετράμε μέχρι τα 100.000 με το πρώτο αριθμό, δηλαδή το 0,07, και μετά από το 100.000, αν είναι πάνω από 100.000, τότε από το 100.000 μέχρι τα 250.000 μετράμε με 0,14, δηλαδή τον επόμενο αριθμό. Αλλιώς τα μετράμε όλα μαζί. Αυτό γίνεται κυρίως σε φόρους όταν έχουμε, και πρέπει να το προσέξουμε γιατί είναι σχετικά δύσκολο. Αυτό που πρέπει να δούμε είναι ότι αν δεν μπει στην πρώτη αν και μπει στην αλλιώς, στη δεύτερη αλλιώς αν, τότε αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι είναι πάνω από 100.000. Άρα τα πρώτα 100.000 θα μετρηθούν με το 0,07. Οπότε η δωρεά θα γίνει το 100.000 επί 0,7 συν τα χρήματα που είναι πάνω από τα 100.000. Οπότε μέσα σε μια παρένθεση, εφόσον ξέρουμε ότι είναι ανάμεσα στα 100.000 και στα 250.000, θα αφαιρέσουμε από τα 250.000 στα 100.000, από τα έσοδα τα 100.000, όπου άμα είναι 200.000 θα μείνουν 100.000 και θα το πολλαπλασιάσουμε με τον επόμενο αριθμό που είναι το 11%. Το 100 μπορούμε να το μετρήσουμε ή 0, και τον αριθμό, είτε στην περίπτωση μας 11, είτε το 0,7, είτε επί 11 ή 0,7 διά τα 100. Εάν όμως πάμε στην τρίτη περίπτωση, τότε ξέρουμε ότι οι πρώτες 100.000, οι πρώτες 100.000 είναι επί το 0,7. Μετά από τις 100.000 μέχρι τις 250.000, εφόσον ξέρουμε ότι είναι πάνω από 250.000, θα μετρηθεί με το 0,11. Οπότε είτε το γράφουμε κατευθείαν, είτε για να είμαστε σίγουροι γράφουμε την αφαίρεση 250.000 με 100.000 μέσα σε παρένθεση επί το 11. Και τέλος, εφόσον ξέρουμε ότι είναι πάνω από 250.000 τα έσοδα, γράφουμε έσοδα μείον 250.000 επί το 0,14 στην περίπτωσή μας. Και ακριβώς το ίδιο επαναλαμβάνουμε και για το K2. Άμα είναι 100 μέχρι 100.000, 5%. Εάν από 100 μέχρι 250, τα πρώτα 100.000 τα πρώτα 100.005 και από τα έσοδα μείον τα 100.000 γίνεται 10%. Και στη τρίτη περίπτωση τα 100.000 γίνονται 5, τα 150.000 για να φτάσει στο 250.000 γίνεται με 10%, και όσα είναι τα έσοδα μείον τα 250.000 γίνεται με το 12%. Αυτά για το κεφάλαιο 4. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ήμουν ο Πολύνθης Άγγελος. Γεια σας.